Λοιπόν, αυτές είναι οι εικόνες που κυριάρχησαν σήμερα σε όλα τα σχολεία της χώρας. Σαφώς είχαμε και τις γνώμες και τις θέσεις των μαθητών για αυτά τα οποία τους ζητήθηκαν να γράψουν. Τώρα, έχω εδώ πέρα τους εκπαιδευτικούς από το φροντιστήριο Θεσμός. Έχω την κυρία Ηλιάνα Κερμενίδου. Γεια σου, Ηλιάνα. Καλησπέρα. Καλησπέρα σας. Και καλώς σας βρήκα και πάλι. Και φέτος. Και βεβαίως τον Δημήτρη τον Ζαρδέ. Γεια σου, Δημήτρη. Καλησπέρα. Καλησπέρα. Και θα δούμε σε λίγο μαζί αναλυτικά τα αποτελέσματα της νεοελληνικής γλώσσας. Προτού όμως δούμε τις λύσεις, αυτό που λέμε και τις θέσεις, γιατί η έκθεση είναι και λίγο υποκειμενικό πάντα, να δούμε λίγο το γενικό πλαίσιο, Ηλιάνα. Έχουμε πανελλαδικές, ξεκίνησαν σήμερα. Για πόσο καιρό θα γράφουν τα παιδιά? Αυτό είναι σχετικό, ανάλογα με το τι δίνει κάθε παιδί. Έχουμε τα παιδιά του ενιαίου που τελειώνουν την άλλη Παρασκευή. Αν όμως επιλέξουν και άλλα μαθήματα, είναι το καινούριο σύστημα, τελειώνουν λίγο πιο αργά. Έχουμε τα παιδιά του ΕΠΑΛ που το τελευταίο μάθημα δίνεται στις 6 Ιουνίου, τα μαθήματα ειδικότητας. Τα παιδιά του ΕΠΑΛ με τα γενικά μαθήματα τελειώνουν αυτή την Πέμπτη. Αύριο πάλι ο κύριος Ζαντές θα απαντήσει τα θέματα της έκθεσης. Και μεθαύριο την Πέμπτη εγώ τα μαθηματικά. Οπότε σε γενικές γραμμές θα τα λέμε μέχρι τις 6 Ιουνίου με το μάθημα ειδικότητας στον ΕΠΑΛ. Μάλιστα. Άρα τώρα εδώ πέρα έχουμε, φέτος είναι λίγο διαφορετικά σε σχέση με τις προηγούμενες χρονιές. Είναι λίγο διαφορετικά γιατί έχουμε δύο συστήματα. Είναι η μοναδική χρονιά που θα δοθεί για τελευταία φορά το παλιό σύστημα των κατευθύνσεων, θετική, θεωρητική, τεχνολογική, και φέτος είναι το νέο σύστημα. Από εκεί και πέρα, στα μαθήματα που έχουν εξεταστέα ύλη κοινή, θα δοθούν κοινά θέματα. Παραδείγματος χάρη, τα αρχαία κατεύθυνση της Τετάρτης και τα μαθηματικά κατεύθυνση της Τετάρτης θα εξεταστούν κοινώς και οι μαθητές του νέου συστήματος και οι μαθητές του παλιού συστήματος. Από εκεί και πέρα, οι μαθητές που εξετάζονται τόσο του ενιαίου όσο και του ΕΠΑΛ είναι γύρω στις 103.000 για 70.000 θέσεις, εκ των οποίων οι 80.000 περίπου είναι του ενιαίου και οι 15.000 περίπου είναι του ΕΠΑΛ. Να πω και κάτι ακόμα, κράτησα μία κουβέντα από το ρεπορτάζ μιας κοπέλας για το άγχος. Όλοι έχουν άγχος, μαθητές, γονείς, καθηγητές. Εμείς έχουμε άγχος που τα βιώσαμε σε παλαιότερα έτη. Το ξεχνάμε σε αυτό το κομμάτι, προσπαθούμε να το ξεχάσουμε για 2 εβδομάδες και από εκεί και πέρα δίνουμε τον καλύτερό μας σε αυτό, να τα αφήσουν όλα πίσω. Ό,τι διάβασαν, τελευταίες επαναλήψεις, δεν πρόκειται σε αυτό το μικρό χρονικό διάστημα να καλυφθούν κενά που δεν καλύπτονται όλη τη χρονιά, και καλή επιτυχία. Να έχουν την προσοχή τους στο γραπτό και τίποτα άλλο. Μάλιστα. Καλή επιτυχία να πούμε στα παιδιά. Καλή επιτυχία. Και πώς λέμε, και το άγχος να περιοριστεί στο πολύ λίγο το δημιουργικό άγχος που λέμε. Μπράβο. Και όχι το χειρότερο, δεν υπάρχει λόγος. Ναι. Εφόσον έχουμε εμείς άγχος, δεν μπορούν να μην έχουν τα παιδιά. Δεν γίνεται. Το λίγο το ωφέλιμο, όχι το άσχημο, γιατί δεν κάνει κιόλας. Δεν αξίζει, πιστεύω, για καμία κατάσταση στη ζωή. Το πολύ το άγχος. Λοιπόν, ευχαριστώ πολύ, Ηλιάνα. Να πάμε λίγο τώρα στο Δημήτρη για να δούμε αναλυτικά, Δημήτρη, το μάθημα της νεοελληνικής γλώσσας. Ξεκινάς. Λοιπόν, να κάνουμε ένα γενικό σχόλιο αρχικά. Παρακαλώ. Ήταν ένα μη αναμενόμενο θέμα, μεν, και καινοφανές προς την απλότητά του. Δεν το περιμέναμε να πέσει ένα τέτοιο θέμα. Είναι θέμα πρώτης ηλικίου, υπάρχει σε βοηθήματα πρώτης ηλικίου. Βέβαια, η συνθετότητα των ζητημάτων που πραγματεύονται τα παιδιά καθ' όλη τη διάρκεια της χρονιάς θα μπορούσαν να τα κάνει να ανταποκριθούν με τον μέγιστο δυνατό τρόπο και σε αυτό. Ήταν δηλαδή υπερβολικά απλοϊκό, μη αναμενόμενο μεν, ήταν η χαρά του μετρίου, εγώ λέω, του μετρίου μαθητή, του μη επιμελώς προετοιμασμένου, ο οποίος σήμερα θα μπορούσε να βγει άβρεχτος. Ενώ αν έπεφταν θέματα τα οποία θα τα είχαμε δουλέψει είτε ακροθυγώς είτε αναλυτικά καθ' όλη τη διάρκεια της χρονιάς, που ήταν υψηλών δυνατοτήτων, δεν θα μπορούσε να βγει άβρεχτος. Σήμερα ένας μέτριος μαθητής, ένας μετρίος προετοιμασμένος, είναι κερδισμένος από τα σημερινά θέματα. Δηλαδή, μικραίνει η ψαλίδα με τα σημερινά θέματα μεταξύ του πολύ καλά διαβασμένου και ενός παιδιού που δεν ήταν τόσο καλά προετοιμασμένος. Το θέμα είναι πολύ απλό, είναι θέμα πρώτης ηλικίου, βρίσκεται στην τράπεζα θεμάτων της πρώτης ηλικίου. Βέβαια, επαναλαμβάνω, η συνθετότητα των προβλημάτων που πραγματευόμαστε όλη τη χρονιά θα μπορούσε να τα κάνει τα παιδιά να ανταπεξέλθουν με τον καλύτερο δυνατό τρόπο. Θα δούμε υψηλούς βαθμούς σπέβδων να προβλέψω, να κάνουμε
τον πρόχριστο προφήτη, γιατί πολλοί είναι μετά Χριστόν προφήτες, θα έχουμε υψηλούς βαθμούς. Και είναι και πολλοί κιόλας. Είναι και πολλοί, ναι. Είναι... Λοιπόν, θα πάνε καλά τα παιδιά. Ναι, δηλαδή, θα πάνε καλά. Ενιολογικά ήταν ένα πάρα πολύ εύκολο θέμα να το προσεγγίσεις. Έχουμε αντιμετωπίσει συνθετότερες έννοιες. Αν και δεν ξέρω, η έκθεση είναι και λίγο πολύ υποκειμενικό μάθημα. Δηλαδή, πώς θα βαθμολογήσει και ο καθηγητής. Το στοιχείο της υποκειμενικότητας βρίσκεται, Αποστόλη, στο θέμα της έκφρασης. Δηλαδή, στο θέμα της τεκμηρίωσης δεν υπάρχει καμία υποκειμενικότητα, αλλά στο θέμα της έκφρασης υπάρχουν. Της διατύπωσης, δηλαδή. Μπράβο, της διατύπωσης. Εκεί φαίνεται και η διαφορά του καθηγητή, αν θέλεις. Δηλαδή, υπάρχουν καθηγητές που έχουν ένα εκφραστικό επίπεδο Α και κάποιοι που έχουν ένα ίσον εκφραστικό επίπεδο. Εκεί υπάρχει μεγάλη διαφορά, γιατί υπάρχουν θέματα έκφρασης τόσο στην περίληψη, τόσο στην ανάπτυξη, όσο και στην έκθεση, γύρω στις 20 με 25 μονάδες εν συνόλο. 20 με 25 μονάδες όμως είναι 5 μονάδες στις 20. Είναι δηλαδή η έκφραση μετράει περίπου το 1/4 του συνολικού κριτηρίου. Κατάλαβα. Τα υπόλοιπα 3/4 είναι το χτίσιμο, η δομή, ναι, τα θέματα της θεωρίας, τα θέματα τα τεχνικά, αντίληψη κτλ. Λοιπόν, να πάμε στο κείμενο. Πάμε. Λοιπόν, ήταν ένα κείμενο του Παπανούτσου, του σπουδαίου αυτού διανοητή και πρώην Υπουργού Παιδείας. Και πάμε να δούμε μια πρότυπη περίληψη κατά τον υποφαινόμενο. Ο συγγραφέας θίγει το αρχαιοελληνικώς εκπορευόμενο αγαθό της φιλίας στη διαχρονία του. Το προσεγγίζει ετυμολογικά, αλλά υπερθεματίζει και το ρόλο της ως πρίκα κοινωνικής συμβίωσης. Συμπαρωματούντα της φιλίας θέτει την αγάπη, τη συμπόνια και την ανταποδοτικότητα των συναισθημάτων. Επιπροσθέτως, κατατμεί τη φιλία αριστοτελικά στην χρησιμοθεϊδική ωφελημιστική, την ειδωνοθεϊδική και τη γνήσια έκφανσή της. Αποφλιώνει την τελευταία μέσα από το σχήμα άρσης θέσης και υπογραμμίζει την ομοιογένεια των αληθινών συναισθημάτων. Την περιγράφει γλαφυρά ως κοινόν άθλημα ιδίας ηθικής βάσης και υψηλής ηθικής θέασης, με άφθαρτη φύση, άειλη μορφή και αδιάλειπτη αναζωογόνηση. Συγκεφαλαιωτικά, το δωρόν πρόσωπο φίλος είναι πάντοτε συναισθηματικά παρακαθήμενος του εταίρου του, λειτουργεί γνωμοδοτικά και συμπληρωματικά έναντι αυτού με κριτική ευθύτητα λόγου. Λοιπόν, η Β1 άσκηση ήταν σωστό-λάθος, αρκετά εύκολη, ήταν ερώτηση κατανόησης ουσιαστικά, χωρίς ανάπτυξη. Άλλο ένα στοιχείο του πόσο εύκολα ήταν τα θέματα είναι και αυτή η ερώτηση είναι σωστό-λάθος. Υπάρχει περίπτωση αυτή η ερώτηση να πέσει υπό την εναλλακτική μορφή ανάπτυξης, να αναπτύξει ένα χωρίο. Εδώ πέφτει σωστό-λάθος και το πρώτο είναι λάθος, το δεύτερο σωστό, το τρίτο σωστό, το τέταρτο σωστό και το πέμπτο λάθος. Πάμε στις τεχνικές ασκήσεις, στη Β2, στους τρόπους ανάπτυξης παραγράφου. Μπορούσαμε να εντοπίσουμε στην τρίτη παράγραφο 2 τρόπους ανάπτυξης, ζητούσε 2 τρόπους ανάπτυξης. Προαιρετικά υπήρχε και τρίτος που ήταν η αιτιολόγηση. Εγώ προσωπικά προτιμώ και ήταν πιο εμφανής η διαίρεση, με διαιρεταία έννοια τη φιλία, διαιρεταία βάση το στόχο της και διαιρεταία μέλη κάποια χωρία του κειμένου, δηλαδή το δια το χρήσιμον, διδονήν και δια το αγαθών. Και ο δεύτερος τρόπος ανάπτυξης ήταν το παράδειγμα και το χωρίο, το χαρακτηριστικό που τίθεται σε παρένθεση, είναι διασκεδαστικός, έξυπνος συνομιλητής, επιδέξιος συμπαίκτης. Ποια νοηματική σχέση, λέει Β2Β, εκφράζουν οι παρακάτω διαφορετικές λέξεις. Κατά σειρά το άλλωστε, η διαφορετική της έκφανση είναι το έμφαση συμπέρασμα και όχι αντίθεση που άκουσα από διάφορα στόματα. Δηλαδή, επεξήγηση, συναδέλφων εννοούσε, όχι μαθητών, όταν η χρονική σχέση και το λοιπόν συμπέρασμα αποτέλεσμα. Β3α είναι τα συνώνυμα, εγκομίαζαν, με συνώνυμο επενούσαν, εξυμνούσαν, ευχαρίστηση, τέρψη, ευδαιμονία, συναναστροφής, επαφής, κοινωνικοποίησης, ακατάλητη είναι αδιάσπαστη, σταθερή, ακατανίκητη, φθήρεται είναι αλλοιώνεται, βλάπτεται, κατατρώγεται. Η Β3β είναι τα αντώνυμα. Έχουμε αντώνυμο του οικία που είναι το ξένα, το αλότρια, επιδέξιος που είναι ο αδέξιος, ωφέλεια που είναι η ζημία, αξία που είναι η απαξία, αυστηρό που είναι το αντώνυμό του το ελαστικό ή επίοικες. Θέμα Β4α είναι τα σημεία στίξης. Έχουμε 2 εκφορές των εισαγωγικών. Δια το χρήσιμον μεταφέρει ακριβή λόγια κάποιου. Το αγαπά εκφράζει ηρωνία και έμφαση. Το υλικό ή ηθικό, που εδώ βλέπουμε το σημείο στίξη στην παρένθεση, έχουμε επεξήγηση, επουσιώδη παράθεση περιεχομένου.
Στο θέμα Β4Β έχουμε ενδυματικά πρόσωπα, άλλη μια αναμενόμενη ερώτηση. Το Β ενικό πρόσωπο είναι θεατρικότητα, παραστατικότητα, ζωντάνια και ο συμβουλευτικός τόνος ο ρόλος του, ενώ ο ρόλος του πρώτου πληθυντικού προσώπου είναι να κάνει τον εαυτό του μέρος ενός ευρύτερου συνόλου, δηλώνει οικειότητα, ζωντάνια, παραστατικότητα και συμμετοχή. Και μπαίνουμε στην έκθεση. Το πρώτο ζητούμενο ήταν πεδαριώδες, ήταν τα χαρακτηριστικά της γνήσιας φιλίας, όπως εσείς να αντιλαμβάνεστε. Λοιπόν, χαρακτηριστικά απειράριθμα, ας πούμε κάποια από αυτά. Αρχικά το θέμα ήταν η φιλία από κοινωνικό πλαίσιο, ήταν ομιλία που έπρεπε να βάλει ο μαθητής, οπότε έπρεπε να κάνει μια προσφώνηση για να μην χάσει τζάμπα και πέδε σε μονάδες. Κυρίες και κύριοι, συμμαθητές και συμμαθήτριες και τα όμοια τέλος πάντων. Και τα χαρακτηριστικά του πεδαριώδους ερωτήματος ήταν, ας πούμε ενδεικτικά, πολλά από αυτά. Ασφάλεια, ειλικρίνεια, σεβασμός, ψυχαγωγία, κοινή ψυχαγωγία προφανώς, ηθική τελείωση. Διακριτικότητα πρέπει να έχει ο φίλος, αξιοπιστία, φερεγγιότητα, αλληλεγγύη, φιλαλληλία, εχεμήθεια, έλλειψη ζηλοφθονίας, συμπόνια, αφιλοχρήματη φύση, κοινωνικοποίηση, να συμβάλλει στην κοινωνικοποίηση του εταίρου του, διαλογική σχέση, εκτονοτική σχέση με τον εταιρό του και ρομαντική σχέση, αγάπη, και επίσης σίγουρα να υπάρχει και ένας γνωμοδοτικός ρόλος του φίλου έναντι του άλλου. Και το β' ερώτημα, η παγίδα που κρύβονταν από πίσω ήταν, η διατύπωση λέει, την άποψή σας σχετικά με το ρόλο των μέσων κοινωνικής δικτύωσης. Η άποψη έχει ουδέτερο περιεχόμενο, οπότε τα παιδιά πρέπει να γράψουν και τα θετικά, πώς συμβάλλει θετικά το διαδίκτυο στην έκφραση του συναισθήματος της φιλίας, της αρετής της φιλίας, και αρνητικά. Οπότε πάμε πρώτα στα θετικά κατά προτεραιότητα. Κατάργηση αποστάσεων, φτηνό μέσο ψυχαγωγίας και φιλίας, άμεση επικοινωνία, διαπολιτισμική ζήμωση, μαζική κοινωνικοποίηση. Ενώ τα αρνητικά είναι η απομόνωση, η αποκοινωνικοποίηση, ο εθισμός, οι επιφανειακές σχέσεις, η κίνδυνη υπερέκθεση στο διαδίκτυο, η γλωσσική αλωτρίωση που μπορεί να επέλθει μέσα από αυτό, από την επικοινωνία μέσα από αυτό, η αποστέρηση του διαλογικού στοιχείου που γίνεται διαζώσεις εκ των πραγμάτων, η εξαπάτηση και η μαζοποίηση, μιμητισμός, κομφορμισμός. Και τέλος, επειδή το επικοινωνικό πλαίσιο, όπως προείπα, ήταν ομιλία, έπρεπε να κάνεις και μια αποφώνηση, δηλαδή ευχαριστώ πολύ για τον χρόνο που μου διαθέσατε, αφού προηγουμένως είχες γράψει τον επίλογό σου. Αυτά τα θέματα, Αποστόλη. Άρα, σε γενικές γραμμές, έτσι έπρεπε να κινηθούν τα παιδιά, σύμφωνα και με τη δική σου έπρεπε να κινηθούν. κρίση. Ήταν, είπαμε, κάποια θέματα πάρα πολύ βατά, μία αναμενόμενα, αλλά πάρα πολύ βατά για τον μέσο μαθητή, που έχει θητεύσει σε αυτή την τάξη. Οι μικροί ήρωες είναι οι μαθητές. Οι μικροί ήρωες. Έγραψες ένα άρθρο πριν τις πανελλαδικές, το οποίο δημοσιεύτηκε και σε sites και σε εφημερίδες και τοπικές και όχι μόνο. Γιατί ήρωες? Είναι ήρωες. Είναι ήρωες φυσικά γιατί αυτά τα παιδιά, γιατί μέσα σε μια χυμαζόμενη κοινωνία και σε μια χυμαζόμενη οικογένεια, καταφέρνουν τελικά αυτά τα παιδιά να επιπλέψουν και να κάνουν αυτή τους την δύναμη, αυτή τους μάλλον την αδυναμία της κοινωνίας να τους στηρίξει, να την κάνουν, όπως γράφω, ζωοδότερα δύναμή τους, για να μπορέσουν να αναγάγουν τους εαυτούς τους σε κάτι καλύτερο. Ξέρεις, Αποστόλη, τις πανελλαδικές και γενικά κάθε σύστημα το οποίο έχει ένα πλαίσιο αξιοκρατικό ή αυστηρό, πολλοί τις εμίσησαν, αλλά όπως λέει και ο Ισοκράτης, της παιδείας εμέν ρίζε πικρέ, η δε καρπή ειδής, γλυκής δηλαδή. Θέλω να πω ότι όλη αυτή η διαδικασία των πανελλαδικών έχει ένα τελικό θετικό πρόσημο μέσα από όλα τα αναπάντητα ερωτήματα του τύπου ότι δεν θα ήταν αρκετό το σχολείο, δεν θα έπρεπε να είναι αρκετό το σχολείο, μήπως η εκπαίδευσή μας είναι λίγο γνωσιοκεντρική, μήπως δεν παρέχει παιδεία. Σωστά όλα αυτά, φυσικότατα όλα αυτά είναι σωστά. Αλλά εμένω ότι όλο αυτό το πλαίσιο, γιατί λίγα πράγματα σε αυτή τη χώρα έχουν αξιοκρατικό πρόσημο, συμβάλλει τελικά στην ανάταξη του παιδιού και στη βελτίωση του την πνευματική. Αυτά. Γι' αυτό είναι μικρή είδος. Και πόσο μάλλον σε ένα περιβάλλον οικονομικά πολύ πιο δύσκολο. Πολύ στενό. Πολύ στριμωγμένο. Αυτές οι μικρές ιστορίες, είτε εγώ, είτε η Ηλιάνα, είτε όλοι οι συνάδελφοι, τις βιώνουμε καθημερινά. Είναι μικρές συγκινητικές ιστορίες παιδιών που προσπαθούν να βρουν την ηθάκη τους. Και τελικά ή τη βρίσκουν, ή αν η ηθάκη σε γέλασε, λέει ο ποιητής, τελικά το ταξίδι έχει σημασία. Έτσι. Εγώ αυτό που θέλω να συμπληρώσω είναι ότι μέσα στο χώρο του φροντιστηρίου βιώνουμε πάρα πολλά πράγματα. Πολλές καταστάσεις, οι οικογένειες έξω ζουν δύσκολα.
Βιώνουμε άλλες καταστάσεις δύσκολες για τα παιδιά. Τα παιδιά είναι πολύ πιεσμένα από πολλούς παράγοντες. Η κατάσταση στη χώρα μας είναι άσχημη και δυστυχώς τα παιδιά ζουν σε αυτή τη φάση χωρίς να φταίνε. Εμείς πρέπει να τα στηρίξουμε σε όλες τις εκφάνσεις της ζωής τους, είτε είναι εξετάσεις, είτε είναι άλλες καταστάσεις που βιώνουν. Μπορεί ένα παιδί, για παράδειγμα, να βιώνει ένα διαζύγιο. Γιατί τα τελευταία χρόνια έχουμε πάρα πολλά τέτοια περιστατικά. Πρέπει όλοι να στηρίζουμε τα παιδιά. Άσχετα την κατάσταση που βιώνουν οι γονείς, πρέπει να είναι κοντά στα παιδιά τους. Αυτό νιώθετε κι εσείς παραπάνω από καθηγητές και σαν γονείς? Δενόμαστε. Και δεν γίνεται. Βλέπουμε πράγματα που μας στεναχωρούν και τα παιδιά βιώνουν πράγματα και πρέπει να στηριχθούν. Αλλά πώς λέμε, είναι η πάλη, είναι ο αγώνας, ψηλά το κεφάλι, γιατί πίσω από τη βαθμοθυρία και όλα... Είναι ωραία η ζωή γενικά, όπως λέμε, το ταξίδι στην Ιθάκη. Και εξάλλου πίσω από τη βαθμοθυρία και πίσω από το βιοποντισμό μας είναι να παρέχουμε και αγωγή στα παιδιά. Είναι πάρα πολύ σημαντικό αυτό. Αυτή και λίγο η ρομαντική θέαση, λίγο η αναχρονισμένη για πολλούς. Και βλέπεις, πιστεύω, τις νέες γενιές να αγωνίζονται και αυτό είναι το... Ναι, πρέπει και είναι και πιο δυναμικές. Γιατί είναι πιο δυναμικές. Πολλοί από τη δικιά μας τη γενιά και πίσω φύγαν οδηπόροι για τα Σούσα. Γι' αυτό, λοιπόν, Ηλιάνα, ευχαριστώ. Δημήτρη, ευχαριστώ. Εμείς θα τα ξαναπούμε και αύριο. Παρακαλώ, ναι, θα τα πούμε αύριο με την έκθεση ΕΠΑΛ. Ναι. Έκθεση ΕΠΑΛ, ωραία. Άρα, καλή επιτυχία να πούμε στους μαθητές για τις πανελλαδικές που ξεκίνησαν σήμερα και να μην το βάζω κάτω. Όποιο και να είναι το αποτέλεσμα, είπαμε, η ζωή είναι ένα μεγάλο ταξίδι και δεν ξέρεις και πώς θα πάει. Δεν μπορείς να το προδικάσεις αυτό. Αυτό είναι το μόνο σίγουρο. Λοιπόν, ευχαριστώ και τους δυο σας. Και χαίρομαι που τα ξαναλέμε και φέτος για να ενημερώνουμε τον κόσμο, τους μαθητές, τους γονείς και τους εκπαιδευτικούς. Ευχαριστώ. Λοιπόν, είμαστε 28 λεπτά μετά τις 3. Θα πάμε σε ένα διαφημιστικό διάλειμμα και επιστρέφουμε.